σύστημα λειτουργεί με έναν κωδικό αριθμό σε όλη τη χώρα, όπου επιχείρηση συμβεβλημένη. Για το δε εσωτερικό τουρισμό πραγματικά αποτελεί εργαλείο ανάπτυξης. Γιατί οι συμβεβλημένες επιχειρήσεις, οι επιχειρήσεις που έχουν τις προδιαγραφές, που είναι στο επιμελητήριο, που δεν είναι πειρατές τέλος πάντων οποιοδήποτε εξόρυκτο του τουρισμού, θα μπορούν να είναι στο σύστημα. Δεν είναι παράεμποροι. Δεν είναι παράεμποροι. Αυτοί αποκλείονται. Έτσι, αυτοί αποκλείονται. Δεν το συζητούμε. Θα περνάνε κάποια πράγματα μέσα από την έγκριση, αν θέλετε, πάντα την λέξη σε εισαγωγικά του επιμελητηρίου. Ο κωδικός παρέχεται στους καταναλωτές δωρεάν. Μπορούμε να τον δώσουμε σε μέλη συλλόγων, όπως Τρίτεχνη, Πολύτεχνη, Πολιτιστική ή σύλλογοι υπαλλήλων ή δεν ξέρω τι άλλο, ομαδικά, με αποτέλεσμα τι, να δημιουργούμε πελάτες για τις επιχειρήσεις σας. Όταν, ας πούμε, η κοινότητα των Πολυτέχνων στην Ξάνθη, φαντάζομαι, θα αποτελείται από πόσες χιλιάδες οικογένειες, ξέρει κανείς? 800 οικογένειες. 1000. Ο κωδικός εγγεγραμμένοι. Θα πούμε 1000. Ο κωδικός είναι οικογενειακός, άρα σε κάθε πολύτεχνη οικογένεια και οι πιτσιρικάδες καταναλώνουν και οι μεγάλοι καταναλώνουν, μιλούμε για 4-5 χιλιάδες άτομα καταναλωτές. Αυτοί θα κατευθυνθούν στα καταστήματα τα συμβεβλημένα με την επιστροφή. Γιατί στο τέλος του μήνα αυτή η οικογένεια που θα έχει καταναλώσει 1000 ευρώ σε όλες τις δραστηριότητες, και στα φροντιστήρια το σύστημα μετράει, θα βρει 100, 150, 200 ευρώ περίπου από πουθενά στο πορτοφόλι. Θα πληρώσει το ρεύμα. Θα πληρώσει κάτι, θα βγάλει μια ανάγκη. Άρα θα προτιμά τα καταστήματα που είναι συμβεβλημένα στο σύστημα, γιατί έχει άμεσο οικονομικό όφελος. Είναι πολύ απλό. Δημιουργούμε λοιπόν πελάτες για τις επιχειρήσεις σας. Λέμε εδώ κάτι πολύ σημαντικό. Το προνόμιο μετατρέπει τη συνεργασία του καθενός σε ομαδική δυνάμωση της αγοράς. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Φανταστείτε λίγο τους Ολυμπιακούς κρίκους, πώς είναι συνδεδεμένοι. Κάθε επιχείρηση δίνει τον κωδικό προνομίου τους σε πελάτες του, γιατί είναι δωρεάν, δεν ξοδεύει και κάτι για να δώσει την κάρτα, δεν πληρώνει κάτι. Και δημιουργεί η επιχείρηση του κυρίου Μωραήτη 500. Δίνει σε 500 πελάτες το προνόμιο. Του κυρίου Κοσμά σε άλλους 500 πελάτες. Σε ένα χρόνο. Άρα λοιπόν 10 επιχειρήσεις θα δώσουν σε 5.000 ανθρώπους το σύστημα επιστροφής μέσα σε ένα χρόνο. Αυτές οι 10 είναι διαφορετικές μεταξύ τους. Άλλους παπούτσια, άλλους υπηρεσίες, άλλους φαγητό κλπ. Οι 5.000 αυτές όμως βλέπουν και την υπηρεσία του κυρίου Μωραήτη και του κυρίου Κοσμά το κατάστημα και στην ουσία εκμεταλλεύεστε τους πελάτες που έχουν δημιουργήσει οι υπόλοιπες υπηρεσίες. Είναι μια μεγάλη δεξαμενή δηλαδή καταναλωτών που τους εκμεταλλεύεστε σε εισαγωγικά όλοι σας. Να λοιπόν πώς πολλαπλασιάζει η πελατεία αυτόματα. Και δεν χρειάζονται διαφημίσεις. Γιατί εδώ, μετά από τη λειτουργία αυτού του συστήματος, εάν υποστηριχθεί σωστά από τις επιχειρήσεις, από εσάς δηλαδή, δεν θα χρειάζεται να έχετε πια διαφημιστικά κόστη. Καθόλου. Εκτός αν θέλετε να υπερβάλλετε. Πληρώστε όσα θέλετε και διαφημιστείτε. Δεν θα χρειαστεί ξανά η επιχείρηση να βγάλει φαϊβολάν για να πει ότι εγώ βγάζω προσφορά αυτό το προϊόν γιατί θέλω να ξεστοκάρω. Θα φεύγει ένα SMS μέσα από το σύστημά μας, χωρίς κόστος, για την εταιρεία σας, για το μαγαζί σας και θα ενημερώνει το πελάτη άμεσα. SMS και email ταυτόχρονα. Δηλαδή θα μπαίνετε μέσα στο σπίτι του καθενός για να του πείτε την προσφορά σας. Να του πείτε χρόνια πολλά. Σε ευχαριστώ γιατί με στηρίζεις. Είμαι η επιχείρηση Χριστόφορος Μίχος, όπου είσαι πελάτης μου. Για σκεφτείτε το λιγάκι να συνέβαινε σε εσάς από ένα άλλο κατάστημα. Είναι πράγματα που κάνουν οι μεγάλες εταιρείες, βλέπε Vodafone, Κοσμοτέ, και λέμε εμείς οι μικροί, πού να τα φτάσουμε αυτά. Μπορούμε. Τσάπα. Το τελευταίο κομμάτι λέει, μην ξεχνάμε, οι καταναλωτές μας κρατούν επιχειρηματικά ζωντανούς. Γι' αυτό εστιάζουμε στην ικανοποίηση του πελάτη. Εδώ εμείς δεν προσέξαμε μόνο να είναι ικανοποιημένος
από την επιστροφή που δίνεται, πάει όλη η επιστροφή στον πελάτη. Δεν τρώει καμιά πυραμίδα το όφελός του για να ταΐσουμε τεμπέληδες, όπου συμβαίνει συνήθως, και αυτό το έχετε ακούσει σίγουρα. Πάμε να ικανοποιήσουμε 100% τον πελάτη και έχουμε τρελές ασφαλιστικές δικλείδες, ώστε αν υπάρξει επιχειρηματίας που να σκεφτεί πονηρά να φύγει από το σύστημα, χωρίς να χάσει ο πελάτης καμία δραχμή. Είμαι λίγο μεγάλος, λέω για δραχμές, κανένα ευρώ. Εστιάζουμε εκεί γιατί αυτό και θα κρατήσει επιχειρηματικά ζωντανούς τους επιχειρηματίες, τους ηθικούς, αλλά και εμάς και την εταιρεία μας και το σύστημα. Αν δεν είναι χρήσιμο για τον καταναλωτή, δεν θα λειτουργήσει. Και δεν θα λειτουργήσει τίποτα από καμιά επιχείρηση. Δεν λογαριάζω την αξιοπρέπεια της ζητιανιάς της καλύτερης τιμής. Υπάρχουν και εκείνοι που είναι αξιοπρεπείς. Εμείς το δικαίωμα του καθενός για καλύτερη τιμή, το ζητούμενο μάλλον, το κάνουμε δικαίωμα. Έχουν δημιουργηθεί κάρτες πολυτέχνων π.χ., όπου λέει το κατάστημα εγώ στους πολυτέχνους θα κάνω μείον 10%. Και πάει ο πολίτικος τώρα και ρίχνει την κάρτα του, σαν να λέει: εγώ είμαι ανάπηρος. Εγώ είμαι καθή ομάδα. Δώστε μου το μείον μου, ζητιανιά. Είναι πολύ κακό. Είναι δικαίωμα για τον καθένα. Ούτε χρειάζεται να πει αν είναι τρίτικος, πολίτικος ή οικονομημένος. Για όλους είναι το ίδιο. Και προσέξτε, ίσως να είναι γραμμένο παρακάτω, το να έχουμε ίση και δίκαιη μεταχείριση μεταξύ των πελατών είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Εδώ είμαστε μια επαρχία. Αγοράζει η κυρία από ένα μαγαζί, αγοράζει και η άλλη κυρία από το ίδιο μαγαζί, η μία κλάφτηκε για να παίξει να πουλήσει ο έμπορος, το έδωσε 10 ευρώ, στην άλλη που δεν κλάφτηκε το έδωσε 15. Συναντιέστε, πίνετε καφέ μαζί. Η μία θα απογορευτεί, εγώ το πήρα 10 ευρώ, ενώ η άλλη δεν θα ξαναπατήσει το μαγαζί. Θα τον θεωρήσει απατεώνα, ληστή και κλέφτη. Αυτό θέλετε ως επιχειρηματίες? Νομίζω σε καμία περίπτωση. Ας τα σκεφτόμαστε λίγο αυτά. Δεν είναι ότι πουλήσαμε ένα προϊόν, τα αρπάξαμε και βγάλαμε μεροκάματο σήμερα. Είναι πολύ μεγάλο λάθος. Η ικανοποίηση του πελάτη και ο σεβασμός στην αξιοπρέπειά του είναι που αυτά που όταν δεν συμβαίνουν, οι επιχειρήσεις που ανοίγουν κλείνουν σε λιγότερο από τα 5 χρόνια λειτουργίας. Το ποσοστό που θα επιστρέψετε στους πελάτες καταναλωτές το καθορίζετε εσείς οι επιχειρηματίες και ξεκινάτε, παίζετε από 2-30%. Θεωρούμε πάνω από το 25-30% κάποιος κοροϊδεύει κάποιον. Δεν γίνεται. Αλλά υπάρχουν και κλάδοι, όπως ας πούμε των ηλεκτρικών, το λέω τυχαία, όπου δεν έχουν πολλά περιθώρια κέρδους λόγω του σκληρού ανταγωνισμού από τις μεγάλες αλυσίδες και αναγκαστικά πρέπει να παίξουν με ένα 2-3% επιστροφή. Υπάρχουν όμως και οι επιχειρήσεις εστίασης που μπορούν να δώσουν 10, 15 και 20 κατά περίπτωση. Υπάρχει βέβαια, να σας πω εδώ με μια παρένθεση, η δυνατότητα να κάνει η επιχείρηση το εξής, να μεγαλώνει την επιστροφή, άρα το όφελος προς τον πελάτη προς τα πάνω, αλλά δεν μπορεί προς τα κάτω, είναι κλειδωμένο από την εφαρμογή. Δηλαδή, αν ο ΚΟΣΜΑΣ πει ότι εγώ στην επιχείρηση μου θα δίνω 8% επιστροφή στους πελάτες, ο καταναλωτής το βλέπει αυτό, φροντίζουμε εμείς να το βλέπει ο καταναλωτής, από εκεί και κάτω δεν μπορεί να πάει, όπως επίσης δεν μπορεί και να κάνει πως χτυπάει τη συναλλαγή χωρίς να τη χτυπήσει. Γιατί με το που χτυπάει τη συναλλαγή, το ίδιο το σύστημα δίνει απευθείας ένα SMS στο κινητό του και του λέει ότι έγινε συναλλαγή, καταχωρήθηκε, συναλλαγή 20 ευρώ. Δεν θα κοροϊδέψει κανείς τον καταναλωτή. Όποιος θέλει να τον κοροϊδέψει θα είναι εκτός συστήματος. Στατιστικά στοιχεία πωλήσεων και όλα αυτά που γράφουμε σε αυτή τη διαφάνεια είναι αυτονόητα πια στην τεχνολογία, στη χρήση του κομπιούτερ. Τα κάνει το σύστημα, δεν λέμε και κάτι καινούριο. Υπάρχουν, θα σας βοηθούν σίγουρα, γιατί θα μπορεί με αυτόν τον τρόπο να υπολογίζετε καλύτερα τις επόμενες αγορές. Γιατί όταν βλέπετε ότι έχει κατανάλωση περισσότερο το χ προϊόν με την επιστροφή, άρα λοιπόν θα φροντίσετε να το προβάλλετε περισσότερο τον επόμενο μήνα τους, την επόμενη σεζόν. Ξέρετε πολύ καλά ότι το ίντερνετ που έχει μπει για καλά στη ζωή μας και από την πόρτα και από το παράθυρο, δυστυχώς, είναι ο χώρος που κινείται καθημερινά ένας τεράστιος όγκος πληροφοριών
όπου ζαλίζει τον πλοηγό. Ο σκοπός είναι να μπούμε έξυπνα, πρώτοι, μέσα στο σπίτι του καθενός και να δώσουν μια σωστή πληροφορία για ένα σωστό προϊόν. Αυτό το φροντίζουμε, το προσπαθούμε με ένα υποστηρικτικό site μόνο για τους χρήστες του συστήματος και με στοχευμένη αποστολή πληροφοριακών emails ή SMS. Άρα, στην ουσία, βάζουμε την επιχείρησή σας μέσα στο σπίτι του καταναλωτή και από εκεί και μετά, ανάλογα και το τι έχετε, πώς έχετε την παρουσία φτιάξει. Γιατί εδώ υπάρχει και ένα ζήτημα της παρουσίας των επιχειρήσεων στο ίντερνετ. Πολλοί δεν έχετε ιστοσελίδες. Και κάποιοι άλλοι έχετε ιστοσελίδες, τις οποίες δημιούργησε ο ξάδερφος που ξέρει, ή ο φοιτητής που ασχολείται και παίρνει λίγα, και μας φτιάχνει ένα site με 50-100 ευρώ και νιώθουμε και μάγκες. Ένα site το οποίο είναι λειψό, το οποίο δεν θα συντηρηθεί, δεν θα ανανεωθεί, ο φοιτητής φεύγει, ο ξάδερφος αλλάζει δουλειά, δεν τον βρίσκουμε. Έχετε και στην πόλη σας πάρα πολύ καλούς επαγγελματίες, θεωρώ, του είδους. Εμπιστευτείτε τους, βρείτε τον καλύτερο, απαιτήστε το σωστότερο και κάντε μια πολύ σωστή προβολή. Γιατί σήμερα, τι γίνεται με το ίντερνετ, το ξέρετε, αλλά εγώ θα σας το πω γιατί έτσι είναι. Οι πιτσιρικάδες αγοράζουν, πλοηγούν στο ίντερνετ, ψάχνουν, βρίσκουν το προϊόν, βρίσκουν την τιμή, εμείς οι μεγάλοι απλώς πληρώνουμε. Άρα λοιπόν, κατάστημα χωρίς προβολή στο διαδίκτυο, παιδιά, οι πωλήσεις του είναι πολύ κάτω από ένα άλλο που έχει σωστή προβολή στο διαδίκτυο. Ποιος από εσάς δεν σας είπε το παιδί σας είδα αυτό στο ίντερνετ, για να ψάξουμε να το βρούμε? Ευτυχώς υπάρχει ακόμα κάτι καλό στην στον Έλληνα καταναλωτή. Το βλέπει στο ίντερνετ, του αρέσει, αλλά θέλει να το πιάσει, να το δει. Αυτό κάνει τον καταναλωτή να μείνει στην τοπική αγορά. Αλλά δώστε το αυτή τη δυνατότητα. Μην τον αναγκάζετε να αγοράσει από το e-shop της Αθήνας και να πάνε τα λεφτάκια του στην Αθήνα ή στο εξωτερικό. Δώστε του τη δυνατότητα να μπείτε μέσα στο σπίτι να σας δει, δώστε το κίνητρο. Με την επιστροφή υπάρχουν και άλλα κίνητρα. Δεν είμαστε, πιστεύω, οι μοναδικοί. Είναι καινοτόμο το σύστημά μας και πολύ καλό. Αλλά δεν το λέω για να ευλογήσω τα γένια μας και να προωθήσω το προϊόν. Οτιδήποτε κάνετε υπέρ του πελάτη καταναλωτή είναι πολύ καλό. Ελκύστε τον με κάποιο τρόπο να προτιμήσει τα προϊόντα σας και το μαγαζί σας. Μην ανάβετε το φως και περιμένετε να μπει. Δεν θα μπει. Γιατί κάποιος άλλος χτύπησε την πόρτα του σπιτιού του, μέσα από το διαδίκτυο, μπήκε σπίτι του και τον έκανε πελάτη. Αυτό οφείλουμε να το καταλάβουμε, κοστίζει ελάχιστα έως τίποτα. Το σύστημα έχει μια απέτηση να το λειτουργήσετε έντιμα για να σας είναι χρήσιμο. Τίποτα περισσότερο. Μα τίποτα. Γιατί σας είπα πριν, ακόμα και η κάρτα που δίνετε στον πελάτη σας, που είναι παροχή προς τον πελάτη σας και θα σας ευχαριστεί και θα σας ευγνωμονεί, γι' αυτό δεν κοστίζει τίποτα. Και μην σκεφτεί κανείς καλά τώρα, εσείς οι ξύπνοι, τόσο καλοί είστε. Δεν κοστίζει το ένα, δεν κοστίζει το άλλο, τι γίνεται? Έχουμε μια λογική, η οποία λέει πάρα πολύ λίγα χρήματα, ελάχιστα, από πάρα πολλούς. Λέει η δική μας λογική. Το σύστημα αυτό, που δεν είναι μικρό, πράγματι είναι μεγάλο, δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει, να το λειτουργήσουμε μόνοι μας, γιατί κάποια στιγμή στην ελληνική αγορά θα υπάρχουν, θεωρώ, θέλω να πιστεύω σύντομα, πάνω από 1 εκατομμύριο οικογένειες, καταναλωτές που θα χρησιμοποιούν το σύστημα. Τι φαντάζεσαι, θα μπορούσε η εταιρεία μας να κάνει 1 εκατομμύριο εκταμιεύσεις το μήνα στους καταναλωτές μέσα από e-banking? Σίγουρα όχι. Κάναμε την πρόταση πριν υλοποιήσουμε, πριν φτάσουμε στο τέλος, σε διάφορες τράπεζες, μία από αυτές η εθνική, αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε, χρειαζόταν απαραίτητα την υποστήριξη μιας τράπεζας για να γίνεται η μεταφορά χρημάτων. Όταν έχετε ένα μαγαζί, 100 πελάτες το μήνα και να πάνε 100 μικροποσά στο λογαριασμό του, και αυτός ο πελάτης έχει, αυτοί οι 100 έχουν ψωνίσει και από άλλες 50 επιχειρήσεις. Μιλάμε για εκατομμύρια μεταφορές. Όλα αυτά λοιπόν γίνονται με τη ταχύτητα και αξιοπιστία. Ο καταναλωτής θα πάρει τα χρήματά του στην ώρα και θα τα πάρει ακριβώς. Ο δε επιχειρηματίας πώς πληρώνει τον πελάτη? Εδώ θα σταματήσω λιγάκι γιατί είναι το πρακτικό κομμάτι.
Κάθε 15 και κάθε 30 του μήνα το σύστημα σας λέει ότι χρωστάτε 20 ευρώ σε επιστροφές. Τόσα κάνει να πάρουν οι πελάτες που αγοράσαν από εσάς με κάρτα επιστροφής. Τοποθετείτε τα χρήματα σε ένα λογαριασμό της Εθνικής, όπου τον διαχειρίζετε και παίρνει τα χρήματά σας και τα στέλνει στους πελάτες σας. Με ασφάλεια, με σιγουριά για εσάς και για τον πελάτη. Διαφορετικά δεν θα μπορούσε να γίνει. Δεν υπάρχει κάποια απέτηση γι' αυτό από τους καταναλωτές, ούτε από εσάς από την τράπεζα. Είναι δική μας υπόθεση, δική μας συνεργασία. Σκεφτείτε ο καθένας μέσα του τι επιστροφή θα έδινε στους πελάτες του. 3, 5, 8, 10, φαντάζομαι σκέφτεστε το καθένας ανάλογα το είδος. Για φανταστείτε πόσο πολύ πιο μεγάλο είναι για τον καταναλωτή, για την οικογένεια, όταν μάλιστα πάνε λεφτά μετρητά στο λογαριασμό του να τα κάνει ό,τι θέλει. Καταλαβαίνετε την τεράστια διαφορά. Τα email και SMS προς τους πελάτες για ευχές, προϊόντα, προσφέρειες και άλλα, η διαχείριση στόκ είναι χωρίς λεφτά. Γιατί είναι χωρίς λεφτά, παιδιά, μην πιστεύω να απορείτε. Όσο στέλνουμε πελάτες στα μαγαζιά σας, τότε θα παίρνουμε και εμείς τη μικρή μας αμοιβή. Αν δεν στείλουμε πελάτες, καταναλωτές σε εσάς, να ψωνίσουν μέσα από το σύστημα, δεν θα ζήσουμε κι εμείς έτσι. Γι' αυτό μαχόμαστε να έχετε δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Διαφημιστικά κόστη τέλος πραγματικά. Όταν κάποια επιχείρηση δίνει την κάρτα με τον τρόπο που έχουμε εμείς έναν πελάτη της τζάπα, αυτός ο πελάτης καταχωρείται στη δική της βάση δεδομένων καταναλωτών. Με αυτόν τον πελάτη επικοινωνεί μόνο η δική σας επιχείρηση. Όχι κάθε επιχείρηση της Ξάνθης ή της Ελλάδας. Δηλαδή, αν ο Κοσμάς είναι πολύ καλός σε αυτό που κάνει και πει σε 1000 πελάτες, πάρτε κάρτα τσάπα, εγώ πληρώνω για σένα, και πάλι 10.000 πελάτες στη βάση δεδομένων του, θα στέλνει SMS και email μόνο ο Κοσμάς σε αυτούς τους 1000 πελάτες. Δεν θα λαμβάνει από κανέναν άλλον καμία πληροφορία. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί όποιος δουλέψει το σύστημα καλά για το μαγαζί του, θα έχει και τη ροή του στη συνέχεια. Όποιος αδιαφορήσει και περιμένει από τους άλλους να κερδίσει και κάνει μόνο έναν ή κανέναν, πάλι θα έχει το σύστημα, αλλά δεν θα επικοινωνεί με κανέναν ή μόνο με αυτόν τον έναν που έφτιαξε. Είναι λογικότατο. Αλλά ένα πιο σοβαρό πράγμα είναι το εξής. Δεν θα ζαλίσουμε τον καταναλωτή με την παρούφα του καθενός. Γιατί η παρούφα καταντάει το μήνυμα προς τον πελάτη αν στέλνεις 300 μηνύματα το χρόνο. 4 μηνύματα το χρόνο. Η κάθε επιχείρηση στους καταναλωτές. Τίποτα παραπάνω. Κανόνισε 2 προσφορές, ένα κάτι και ένα χρόνια πολλά. Λιτά πράγματα και όχι κουραστικά. 4 φορές το χρόνο. Τσάμπα. Χωρίς κόστος πράγματι. Εμείς το υπομισούμε, το SMS έχει κόστος, όπως ξέρετε. Όταν κάποιος κάνει κάποια στιγμή 5.000 πελάτες για την επιχείρηση και στείλουν 5.000 SMS επί 4 φορές το χρόνο, είναι 20.000 SMS. 3,5 λεπτά το καθένα. Στην πλάτη μας. Αλλά αυτά όμως. Όχι κάθε νερό ότι μας κατέβει μπαπ και μια ανακοίνωση στους πελάτες. Δεν είναι Facebook. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι η οικονομική δυσπραγία οδηγεί σε τέτοια συστήματα και στην οικονομία των κερμάτων που βρισκόμαστε. Οι μικροδιαφορές στις τιμές στα προϊόντα ενδιαφέρουν τους καταναλωτές. Και η επιστροφή είναι πολύ γλυκό πράγμα. Αλλά και είναι και πραγματική ανταποδοτικότητα από την επιχείρηση, από εσάς. Είναι πραγματική. Λέτε ότι ένα προϊόν το δίνω 10 ευρώ σε όλους. Αλλά σε αυτή την ομάδα που έχει κωδικό θα δώσω πίσω ένα 10%. Θα το πουλήσω δηλαδή 9 ευρώ στην ουσία. Δεν σας χαλάει νομίζω. Όταν θα είστε μπροστά από τον ανταγωνισμό που δεν χρησιμοποιεί το σύστημα, θα σας φέρει καινούριους πελάτες. Και αυτούς που θα φτιάξετε εσείς, όπου τους εγκλωβίζετε με έναν τρόπο με την επικοινωνία και την κάρτα που τους δίνετε, αλλά και αυτούς που θα φτιάξουμε εμείς σωματικά. Εδώ έχω το παράδειγμα του σούπερ μάρκετ που είναι έτσι ακριβώς. Δηλαδή, σε 300 ευρώ δίνει 300 πόντους ή 3 ευρώ.
διαφορετικά το 1%. Και είναι αρκετό αυτό το όφελος να το χρησιμοποιεί κάθε οικογένεια, γιατί λέει, και γιατί να μην τα πάρω. Και πολύ σωστά. Και γιατί να μην τα πάρω. Αυτά τα 3 ευρώ. Ούτως ή άλλως θα ψώνιζα. Ας τα πάρω. Λοιπόν, το σύστημά μας, σε αυτή την περίπτωση, θα του δώσει μέσες άκρες τα παρακάτω. Γιατί η μέση επιστροφή των καταστημάτων, όπως το έχουμε ερευνήσει, θα είναι γύρω στο 10%. Κάποια λίγο πάνω, κάποια λίγο κάτω, κάπου εκεί θα είναι η μέση επιστροφή. Καταλαβαίνετε πόσο μεγαλύτερη είναι η διαφορά και πόσο μεγαλύτερο είναι το όφελος. Αν λέμε το εμπορικό net βάζει τάξη στο χαοτικό κόσμο του ίντερνετ, εννοούμε το εξής. Η αναζήτηση των καταστημάτων από τους καταναλωτές γίνεται με έναν πολύ απλό τρόπο. Λέμε σε ποια αγορά βρίσκουμε στην Ξάνθη. Τι θέλω να βρω, παπούτσια. Ξάνθη παπούτσια. Θα δει εκεί μέσα τις 3-4 μία επιχείρηση που έχει παπούτσια και έχει επιστροφή. Άρα δεν θα μπει στο μυαλό του καθόλου, δεν θα μπουν οι υπόλοιπες επιχειρήσεις, θα μπουν μόνο αυτές. Και από αυτές θα επιλέξει ποια θα πάει να ψωνίσει. Με βάση την περισσότερη επιστροφή, με βάση την ποιότητα και αν βρει αυτό που θέλει. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εμείς τον φέρνουμε στην πόρτα σας. Εσείς φροντίζετε από εκεί και μετά για την ολοκλήρωση της πώλησης. Έτσι. Με αυτόν τον τρόπο λέμε μπαίνει τάξη στο χαοτικό κόσμο, γιατί δεν χάνεσαι πουθενά. Είναι συγκεκριμένο εμπορικό net.gr, Ξάνθη, τι θέλω, ταβέρνα, τι θέλω, ρούχα, το είδος. Με 2 βήματα σε οδηγεί εκεί που θέλεις, να πάρεις την πληροφορία. Σε λίγο η εφαρμογή θα δουλεύει και στα κινητά. Με αποτέλεσμα, καταλαβαίνετε, όπου να βρίσκεται κανείς να βλέπει ποιο είναι το πιο κοντινό μαγαζί από την ανάγκη που έχει από αυτό που θέλει να πιει καφέ. Θα το βλέπει στο κινητό του. Διαρκής ενημέρωση των πελατών. Ο πελάτης μπορεί να δει τα χρήματα από επιστροφή που έχει με πολλούς τρόπους. Είτε με ένα SMS, είτε από την ενημέρωση του βιβλιαρίου, είτε από την ίδια την καρτέλα του που θα μπαίνει με τον κωδικό να τα βλέπει. Κάτι που δεν το έχουμε ανοιχτό αυτή τη στιγμή, επίτηδες, για να μην τυχόν δημιουργούν τριβές, και θα ανοίξει και αυτό. Άρα, ανά πάσα στιγμή θα βλέπει τι υπόλοιπο έχει μέσα. Διαφάνεια με ένα λόγο λέγεται αυτό. Κάθε καταναλωτής μπορεί να συναλλάσσεται με ό,τι θέλει. Ακόμα και βερεσέ, το σύστημα λειτουργεί. Δεν χρειάζεται να έχει πιστωτική κάρτα ή οτιδήποτε. Η συναλλαγή γίνεται με όποιον τρόπο θέλει. Πώς γίνεται η συναλλαγή? Είναι τελείως απλό. Η επιχείρηση έχει στο PC της ένα κομμάτι της εφαρμογής, ένα κομμάτι του λογισμικού δικό της. Με ένα κωδικό μπαίνει και καταχωρεί τον κωδικό του πελάτη, είτε με το όνομά του ή με τον κωδικό, οποιοδήποτε τρόπο, το ποσό συναλλαγής και πατάει το Enter. Τέλος. Η συναλλαγή έχει τελειώσει. Με το που πατάει το Enter, αυτόματα ο πελάτης λαμβάνει ένα μήνυμα στο κινητό και τον βεβαιώνουμε ότι καταχωρήθηκε συναλλαγή. Δεν σε κοροϊδεύσε κανείς. Επίσης η κωδική είναι μοναδική, είναι κάτι σαν τα αφημί. Δεν μπορεί να πει το μαγαζί ότι ξέρεις κάτι, εγώ πάτησα αλλά μου βγάλε άλλο και πήρε τη συναλλαγή. Δεν θα βγάλει άλλο. Εκεί θα παιδεύεται και η συναλλαγή δεν θα φεύγει. Γιατί θα πατάει λάθος αριθμό. Θα βάζει το σωστό και δεν μπορεί να γράψει μικρότερο ποσό στη συναλλαγή. Ξέρετε γιατί? Θα το κάναν πάρα πολύ ενδεχομένως. Έχω τώρα εδώ 100 ευρώ συναλλαγή, κάτσε να βάλω 50, 20 ή 30, πάλι θα πάει το μήνυμα και άντε να βρει αυτός τώρα τι έγραψα εγώ. Το μήνυμα που πηγαίνει γράφει και το ποσό της συναλλαγής. Επιχειρηματική ηθική. Όποιος δεν θέλει, δεν πρέπει να συνεργαστεί. Όποιος θέλει να κοροϊδέψει τον πελάτη του, να τον κοροϊδεύει μόνος του, όχι μέσα από το σύστημά μας. Είναι πολύ απλό. Και νομίζω σε αυτό πρέπει κάποτε να μπει μια τάξη, έτσι. Κοροϊδεύουμε αυτό που μας κρατάει ζωντανούς, τον καταναλωτή. Γίνεται. Πραγματικά η πίτα ολόκληρη και ο σκύλος χορτάτος. Με απλά λόγια έτσι είναι. Περισσότερες συναλλαγές και πωλήσεις στην επιχείρηση, όφελος οικονομικό στον καταναλωτή. 2 πλευρές ευχαριστημένες. Δεν χρειάζεται λόγια, έτσι είναι. Απλούστατο. Εδώ εκπαιδεύουμε, ενημερώνουμε κατά νομούς
αυτό το κάνουμε και στην άλλη επιχείρηση, η εταιρεία μας. Έχει και την Διεθνή Interflora, εκπροσωπούμε για Ελλάδα και Κύπρο, που στέλνει λουλούδια στην Ελλάδα ή στον κόσμο, με ένα δίκτυο περίπου 800 ανθοπολίων. Αυτούς τους ανθρώπους που έχουμε τους εκπαιδεύουμε, γιατί αν δεν κάνουν σωστές υπηρεσίες, δεν θα στέλνει κανείς λουλούδια κλπ. Τους εκπαιδεύουμε σε ανθοδοτική, σε marketing και όλα αυτά. Αυτό προτιθέμεθα να κάνουμε και για τους επιχειρηματίες που θα χρησιμοποιήσουν το σύστημα, δηλαδή σεμινάρια marketing, πωλήσεων, εννοείται χωρίς κόστος. Όταν βελτιώνεστε εσείς, αυξάνεται και η δική μας δουλειά μέσα από εσάς. Το ένα χέρι είναι βιτάλο σε κάθε περίπτωση. Άρα λοιπόν η εκπαίδευση θα είναι σε όλα τα μέλη μας, όχι σε τακτά διαστήματα, μια φορά το χρόνο, αλλά θα είναι. Εδώ τουλάχιστον υπάρχει ένα επιμελητήριο, εγώ θα το πω φιλόξενο για μας, αλλά που μάλλον δίνει μάχες όσο λίγα επιμελητήρια για την επιχειρηματική κοινότητα του νόμου. Υπάρχουν άλλα επιμελητήρια που δεν τους νοιάζει. Οι πρόεδροι αρνήθηκαν να το δώσουν, να το δει το ΔΣ. Η δουλειά ενός προέδρου, το ξέρετε πολύ καλά, σε οποιαδήποτε ομάδα δεν είναι να τεντώνει τον πόη του στην οικογένειά του. Είναι να δουλεύει για τα μέλη. Πραγματικά είμαστε σε νέα εποχή και με τα νέα δεδομένα. Να βγούμε από τη λογική ανάβουμε το φως, περιμένουμε τον πελάτη, ή εμένα με ξέρουν, άρα θα έρθουν οι πελάτες. Αυτά ξεχάστε τα. Δεν υπάρχουν. Εμείς δεν θα σώσουμε τα μαγαζιά σας. Θα τα βοηθήσετε όμως, δίνουμε ένα εργαλείο να τα βοηθήσετε, εάν το χρησιμοποιήσετε σωστά. Θα είναι ένα συν. Αν μια επιχείρηση είναι να πάει πίσω, θα πάει πίσω. Με κάποια καλά εργαλεία και με σωστή αντιμετώπιση του καταναλωτή, μπορεί να βρει δρόμο. Το θεωρούμε ένα καλό εργαλείο.